το θεματικά ενοποιημένο είδος εμφανίζεται σχεδόν ταυτόχρονα με τη μαζική παραγωγή εντύπων τον καιρό της πρώτης εφαρμογής των επιτευγμάτων της τυπογραφίας. Μέχρι τότε είχαμε έναν γενικό διαχωρισμό ανάμεσα στην τραγωδία και την κωμωδία, ενώ τώρα βλέπουμε να ξεπροβάλλουν διάφορες νέες θεματικές μονάδες, όπως το αστυνομικό αφήγημα, το περιπετειώδες, το εξωτερικό, το μαύρο, το μπουλβάρ στο θέατρο, με θεματική επικέντρωση στις ερωτικές περιπέτειες των αστών, η φάρσα με τις ερωτικές πρακτικές των λαϊκών τάξεων, κάτι που διεκπαιρώνεται ακόμα περισσότερο με την έλευση του κινηματογράφου, που είναι το κατεξοχήν βιομηχανικό θέαμα, και όπου εκτός από τα παραπάνω είδη βλέπουμε να εμφανίζεται το western, με θέματα ανακοιμένα αποκλειστικά από την Αμερικάνικη ύπαιθρο του 19ου αιώνα, και μια ιδιαίτερη ιταλική απόκριση του στο σπαγγέτι, το thriller με ιστορίες μεταφυσικής και μύθους από παρελθόν, το musical με ιστορίες που αποδίδονται μουσικοπορευτικά, η πολεμική ταινία, το μελόδραμα με ιστορίες ερωτικού πάθους, με έντονο συγκινησιακό χαρακτήρα, οι ταινίες σεξ με την ευθεία αναπαράσταση της ερωτικής πράξης, η φουστανέλα στον ελληνικό κινηματογράφο κλπ. Ότι το είδος είναι μια καθαρά τυποποιημένη μορφή μαζικής κατανάλωσης, το δείχνει και το γεγονός ότι κανένας μεγάλος δημιουργός δεν είναι εντεταγμένος σε κάποιο από αυτά. Ακόμα μιλάμε για το μυθιστόρημα, έτσι. Ο Ντοστογεύσκι, ο Μπαλζάκ, ο Τσέχο, ο Κάμπο, ο Ήψεν αναπτύσσουν το έργο του στην εποχή της βιομηχανικής τυποποίησης του γραφικού λόγου, αλλά παρόλα αυτά ο καθένας παρουσιάζει ένα απόλυτα προσωπικό ύφος και μια αδέσμευτη θεματική επιλογή, έτσι που τα έργα τους να μην εντάσσονται σε καμιά γενική κατηγορία. Φυσικά το ίδιο ισχύει και για τους σημαντικούς κινηματογραφικούς δημιουργούς όπως ο Μπέργκμαν, ο Ρενουάρ, ο Ντράιβερ, ο Ταρκόφσκι, ο Φεγγίν κλπ. Που δεν ανήκουν σε κανένα τυπικό είδος, αλλά ιδρύουν τον προσωπικό της κώδικα, με μόνη εξαίρεση τον Orson Welles, που παρότι ανήκει στους πρωτότυπους δημιουργούς, ένα μεγάλο τμήμα του έργου του καταχωρείται σε ένα κλασικό αμερικάνικο είδος, το film noir, που σημείωσε ιδιαίτερη εκπλήξη στη δεκαετία του 40. Δηλαδή, ο Orson Welles έχει δύο πλευρές, είναι πολύ ξεχωριστή περίπτωση. Δύο πολίτες και είναι σαφέστατα μια ταινία αυτονομημένη σε κάθε επίπεδο. Αλλά έχει κάνει πολύ σημαντικές ταινίες ο Orson Welles, μια από τις οποίες είναι ίσως πολύ σπουδαία και δεν έχει πάρει την έκταση που σας αξίζει. Δεν ξέρω αν θυμάστε, λέγεται